2. Ο κύριος Κωνσταντινίδης, ο κύριος... Ελάτε. Εντάξει, είπα ότι δεν έχει φύγει, τώρα δεν το πούμε. Εγώ ξέρω ποιος το κράτησε ακόμα, δεν το είπα όμως, το είπατε εσείς. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντινίδη, θα κάνετε ερώτηση. Κύριε Τζαγιανόπουλε. Ναι, η ερώτηση είναι αν το ποσό των 3 εκατομμυρίων που προβλέπετε αρκεί για να λειτουργήσει, με ποια προϋπόθεση τώρα μιλάμε, χωρίς καμία απολύτως μείωση προσωπικού για κανέναν λόγο και χωρίς καμία περικοπή οποιοδήποτε κομματιού του μισθού των σημερινών εργαζόμενων. Αυτό. Κύριε Καρακουστάνουλου. Όπως θυμάμαι, και η δέσμευση του κυρίου Δημάρχου αλλά και η μελέτη βιωσιμότητος αναφερόταν σε έναν αριθμό εργαζομένων 120 συν πλην 10. Άρα με αυτό το μεσοσταθμικό 120 θα ήθελα να ξέρω και εγώ εάν τα 3 εκατομμύρια φτάνουν και για τις λειτουργικές και μισθοδοτικές δαπάνες της τηλεόρασης, της ΔΕΠΘΕ γενικά. Κύριε Δημάρχου, κάτι να πείτε επί αυτού. Ναι, υπάρχει μια αστάθεια όσον αφορά από τη μία μεριά τις κυβερνητικές αποφάσεις για το πώς θα χειριστούν τα θέματα των δημοτικών επιχειρήσεων που έχουν σχέση με την τηλεόραση και με το ραδιόφωνο. Ήδη προχωράμε στην παραχώρηση, αν θέλετε, για ένα χρόνο ενός καναλιού του ραδιοφώνου στην Vomex. Νομίζω ότι σας έχει ενημερώσει ο φίλος ο Στάγκος για την πρώτη συζήτηση που έγινε αυτό. Η Vomex είναι, όπως πρέπει να ξέρετε, η All Music Expo, η οποία θα γίνει τον Οκτώβριο, και έχει ζητηθεί από τη Vomex, από την ελληνική πλευρά της Vomex, να παρακολουθεί ένα κανάλι ραδιοφωνικό και το οποίο θα γίνει μια προγραμματική συμφωνία για την ιστορία αυτή. Από την άλλη μεριά, εγώ δεν πιστεύω, ζητήσαμε να γίνει ένα νέο business plan με μείωση του προσωπικού. Η μείωση του προσωπικού δεν θα πει απαραίτητα και απολύσεις προσωπικού. Υπάρχουν μετακινήσεις που μπορεί να γίνουν στον Δήμο. Ήδη περιμένουμε τις κυβερνητικές αποφάσεις για τις δυνατότητες μετατάξεων. Μια πρώτη προσπάθεια που κάναμε για μετάταξη στέφθηκε με επιτυχία, αλλά δεν μπορούμε να ρισκάνουμε και μια δεύτερη. Γι' αυτό το αφήνουμε να περιμένουμε τις αποφάσεις οι οποίες στο Σονούκο θα εμφανιστούν για τις μετατάξεις στο Δήμο, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην ολοκλήρωση του business plan της TV 100. Ο στόχος, από ό,τι ξέρουμε, είναι να δουλεύει γύρω στα μέγιστο με 80 άτομα. Με μέγιστο 80 άτομα και με ένα πρόγραμμα το οποίο θα μπορέσει να συμμετέχουν και οι Δήμοι γειτονικοί, και με την αναμόρφωση σε ψηφιακή του καναλιού, διότι μην ξεχνάμε, τώρα είναι ολοχιόνια το κανάλι, η μισή πόλη δεν βλέπει, και έχουμε και ένα θέμα για το ψηφιακό αυτό με την 4Ε. Προχωράει η διαδικασία, μάλλον σε σύντομο χρονικό διάστημα, κύριε Δήμαρχε, θα εκπέμπουμε και ψηφιακά. Θα μπορεί η Σοφία ίσως να σας πει λίγο περισσότερα πράγματα. Πάντως αυτό που ξέρω να πω είναι το ότι η εξυγίαση της TV100 και από πλευράς προσωπικού που δεν προχωράει τόσο γρήγορα, αλλά και κυρίως από πλευράς διαδικασιών και προγράμματος, νομίζω ότι βρίσκεται σε καλό βαθμό. Τώρα, αν θέλει κάτι παραπάνω να πει η Σοφία. Κυρία Σλανίδου, θέλετε κάτι να πείτε. Να διευκρινίσω μόνο κάτι, αν μου επιτρέπετε. Για τη Vomex δεν θα παραχωρηθεί καμία συχνότητα πουθενά. Θα μετατραπεί η συχνότητα σε World Music. Θα παίζει δηλαδή World Music μέχρι και την Το World θέμα, Music. Κύριε Πέγκα, βρίσκεται στις νομικές υπηρεσίες και θα διευθετήσουν αυτές το θέμα. Ξεκαθαρίζουμε ότι δεν θα παραχωρηθεί κυριότητα καμία. Δεν έχει ενημερώσει ο κύριος συχνότητα σε κανέναν. Αυτό να το κάνουμε ξεκάθαρο. Ο κύριος Στάγκος δεν έχει ενημερώσει το Διοικητικό Συμβούλιο. Μιλάει κυρία Ασλανίδου, κύριος Πέγκας, μιλάτε και μεταξύ σας. Είναι 1 η ώρα, πολύ ωραία θα πάμε. Λοιπόν,
Κύριε Μάτι, θέλετε κάτι να πείτε? Ναι, κύριε Πρόεδρε, άκουσα τον κύριο Δήμαρχο να λέει για την παραχώρηση, άκουσα την διευκρίνηση. Όχι, απλώς μαθαίνουμε εδώ για επαφές οποίες κάνει ο Γενικός Διευθυντής, ο οποίος είναι εντεταλμένο όργανο του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΠΘΕ, στο οποίο είμαστε εγώ και ο κύριος Καρακουστάνογλου, που δεν έχουμε ιδέα. Όχι έχουμε μειοψηφίσει ή έχουμε αντίθετη άποψη, δεν έχουμε ιδέα. Και το ακούμε τώρα. Και νομίζω ότι και η κυρία Σλανίδου δεν ξέρει κάτι περισσότερο εδώ. Δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς συμβαίνει. Το θέμα το έχει ο κύριος Δήμαρχος. Εμείς θα πούμε στον κύριο Δήμαρχο να μην συζητάει για το θέμα αυτό. Κύριε Μάτι μου, κοιτάξτε να δείτε, ορισμένα πράγματα τα ανακοινώνεις είτε στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε στον Εντεταλμένο, είτε στον Αντιπρόεδρο, είτε στον οποιοδήποτε, όταν κρίνεις ότι είναι όριμα. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να λειτουργήσουμε έτσι. Εσείς σήμερα εμφανίζετε μια επιθετικότητα, η οποία πραγματικά δεν είναι χαρακτηριστικό σας. Απορώ δηλαδή με τη συμπεριφορά σας αυτή. Κύριε Δήμαρχε, νομίζω ότι στην επιθετικότητα είναι καλύτερο να απαντάτε παρά να τη χαρακτηρίζετε. Εντάξει. Εγώ απαντήσεις δεν έχω. Κύριε Αμάτι μου, σας απάντησα. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία ξέρετε ποια είναι η Vomex, ξέρετε την ιστορία αυτή. Άμα δεν ξέρετε τι είναι η Vomex, κύριε Αμάτι μου, πάτε να το διαβάσετε. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, υπάρχουν νομικές διευκρινήσεις που πρέπει να γίνουν και εκεί βρίσκεται το θέμα. Κύριε Ζανίδου, το ακούσαμε και αυτό το οποίο είπατε. Μένουμε στα όσα είπε ο κύριος Δήμαρχος, ο οποίος έχει όλη τη δυνατότητα και την ευχέρεια να συζητάει θέματα που αφορούν στο Δήμο και όταν έρχεται η ώρα αυτά να αποτελέσουν πεδίο για εισήγηση ή για απόφαση, θα το κάνει με τις διαδικασίες οι οποίες προβλέπονται. Δεν θα λέμε τώρα και στον κύριο Δήμαρχο αν θα συζητάει με τη Vomex ή με τον... Παρακαλώ, θέλετε κάτι? Λοιπόν, όταν έρθει η ώρα και στο Διοικητικό Συμβούλιο φαντάζομαι της ΔΕΠΘΕ θα συζητηθεί, και στο Δημοτικό Συμβούλιο τα θέματα αυτά. Απλά είναι τα πράγματα. Αλλά δεν θα πούμε και στο Δήμαρχο με ποιο θα μιλάει. Λοιπόν, κύριε Καρακουστάνογλου, θέλετε κάτι, συμπληρώσετε. Παρακαλώ. Σχετικά με το θέμα Vomex, το οποίο και εγώ πρώτη φορά το ακούω, αλλά για το θέμα των 80 ατόμων. Συνενέσαμε στο να γίνει μελέτη βιωσιμότητος, δεσμευθήκαμε να τη στηρίξουμε στο βαθμό που δεν θα προκαλούσε απολύσεις, φτάσαμε στους 180 εργαζομένους.